Λοιπόν, κορίτσια, αυτή είναι η βασιλόπιτα. Αυτή είναι η διαμαντούλα. Γίνεται εδώ. Ναι, θα δεις, κοίτα εδώ. Λοιπόν, εδώ που είναι τώρα η βασιλόπιτα, θα βάλουμε. Θα κόψουμε τα κομμάτια. Τι γράφει εδώ, τι γράφει, για πες. Τι γράφει εκεί, τι είπαμε, ότι γράφει. Τι είπαμε. Καλή χρονιά. Α, και ο Νίκος είναι εδώ. Λοιπόν, και εσένα θα σε... έλα, φωτομοντέλο. Λοιπόν, μισό λεπτάκι τώρα να δείτε τι θα κάνουμε. Τώρα θα βγάλουμε αυτά, θα κόψουμε τα κομμάτια και μετά... Βγάλε το, μπάστινα, δεν πειράζει. Έλα Νίκο, βγάλε και εσύ ένα τέτοιο, βγάλε τα στην άκρη. Όλα αυτά, στην άκρη, για να σας δω. Έχει ακόμα ένα, μπράβο. Ωραία. Εσύ θα είσαι, ό,τι πεις. Πού είναι το μαχαίρι, κάπου το άφησα. Εγώ θα είμαι. Εσύ θα είσαι. Ναι. Για να δούμε. Εγώ θα το κόψω. Για να δούμε. Εμείς τώρα θα κάνουμε ένα απλό κόψιμο. Απλό. Εδώ, απλό. Έλα, μπράβο, για βοήθα. Μπράβο, έλα, δώσ' του. Όχι πιο χαμηλά το χέρι και το κόψεις. Δεν το κάνω. Όχι. Δεν ξέρω τώρα να τραβάμε καλά. Το κόψα. Λοιπόν, είμαστε, θες να τραβάς, έλα. Λοιπόν, τώρα κοίτα να δεις, πρέπει να κόψουμε καμιά... Και εγώ θέλω να βλέπω, μαμά. Μαμά, για κοίτα εδώ που θα κόψουμε τα κομμάτια. Πόσο να είναι εδώ, περίμενε να δω. Ακτίνη. Πόσο θες? 20, Δούμε ποιος θα... Νίκο, εγώ τα είμαι που τα κερδίσε το Να τα κάνω ακτίνες, Για κάτσε λίγο να τα κάνουμε ακτίνες που λέει η μαμά. Σαν πως κόβω κάθε φορά εγώ τη βασιλόπιτα. Εγώ έφαγα λίγο από αυτό το νούμερο. Και κόβω από 5. Να βγουνε 5, ναι, σωστά. Λοιπόν, θα τα ξαναβάλεις. 1, 2. 1, 2. Κάτσε βρε. Γλύψ. 3, 4 είναι εδώ. Να βάλω όλα εδώ. Για να τα κάνουμε 5. Εμείς θα το φάμε. Για να δούμε ποιος θα είναι το φλουλί. Το φλουλί, ποιος δεν το έχει το φλουλί. Κοίτα μετά θα δεις τι άλλο θα κάνουμε. Μήπως εγώ ή μαζί με τον Νίκο ή εσύ. Λες. Ή εμείς. Ή εμείς. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Σωστά. Πάμε παραπέρα. 1, 2. Για βοηθά. 3, 4, 5. Άντε μια φορά. Για να δούμε. 1, 2, 3. Το χέρι βλέπετε. Πάει κανένα δάχτυλο από κάτω. 4. Και εσύ. 5. Άστο τώρα. Κοίτα τώρα εδώ τι θα κάνουμε. Έλα. Όχι αυτά θέλω. Κοίτα, τι θέλω όμως. Ένα ξυλάκι σε κάθε τέτοιο κομμάτι. Όχι, μην βάλεις 2 ξυλάκια. 1 θα βάζεις. 1. Μπράβο. Έλα, πάμε πιο κοντά. Μπράβο. Για να δω. Έχει κι άλλα κενά εδώ. Βάλε. Θα ανακατεύει. Ναι, μπράβο, ανακάτευε τους τυχερούς. Για να σε δω. Όποιο θέλω. Όποιο θες βέβαια. Εγώ θέλω το κομμάτι. Εδώ θα είμαι. Εκεί θα είσαι. Καλά, εντάξει. Διάλεξες για να δω έτσι από περιέργεια. Εκεί θα είσαι πια. Α, εντάξει, ωραία. Για προχώρα. Εδώ που είμαι εγώ. Ναι. Και χλίσα που είμαι μαζί. Ναι. Για άλλα, έχει κι άλλα. Πρόσεχε. Εγώ. Μην φύγει το χαρτάκι. Για βάλε. Για βάλε να δω. Πού έχει κενό κομμάτι. Να, εδώ βλέπω. Για βάλε. Πίτα. Πώς θα το βρει μέσα να μπει. Έλα, βάλε και δίπλα. Και δίπλα που έχει εδώ κενό, εδώ σε αυτό. Για βάλε. Άλλο έχουμε. Πλάκα έχει εδώ ένα. Και άλλο. Τι έκοψαμε ένα. Να το εδώ. Για βάλε και εδώ ένα. Ένα. Μπράβο. Κοίτα τώρα γύρνα τα έτσι να βλέπει η μαμά, να τα πάρει με την κάμερα, να δει ποιανής είναι το κάθε κομμάτι. Άμα μπορεί να τις δει. Τις φιλενάδες.
Εμείς είμαστε εδώ. Εκεί θέλεις να είμαστε εμείς? Ναι. Εντάξει. Εκεί θα είμαστε. Και δεν θέλω να γλύψω. Και να το γλύψεις, εγώ θα το δώσω το κομμάτι να το φας. Όποιο θες. Εγώ είμαι αυτή και σε αυτή. Εντάξει. Εγώ είμαι αυτή. Εντάξει. Είδες, αυτά τώρα εδώ είναι τα κομμάτια των κοριτσιών. Θέλω να βλέπω. Τι να βλέπεις. Ποιες είναι οι κοπελές? Ναι. Ναι. Εδώ είναι η διαμαντούλα. Εδώ και τα εκεί. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Εδώ και εδώ. Για κοίτα, κοίτα και εδώ. Και εδώ μανούλα. Εντάξει. Ναι, νομίζω τους είδαμε όλους. Ναι, πρέπει να τις έχουμε δει όλες. Μήπως βάλαμε και δύο. Όχι, δεν βάλαμε, το τσέκαρα, εγώ το κοίταξα. Λοιπόν, τώρα. Περίμενε λίγο τώρα, θέλουμε μια σπάτουλα. Θα βρούμε. Τι κάνει. Εδώ, Α, σπάτουλα. Κάτι θα βρεις εκεί. Κάτι θα βρω. Ή το μαχαίρι. Το μαχαίρι. Κοίτα τι έκανα. Θέλω ένα. Α, να, εδώ θα τα βάλω. Πάλι. Κοίτα, έβαλα ένα στολίδι. Καλά το κάνεις. Για κάτσε τώρα να βγάζουμε τα κομμάτια σιγά σιγά, να βλέπουμε. Ποιανής μπορεί να έχει τύχει το φλουρί. Εδώ τώρα βγάζω τις βένια, Κατερίνα. Ναι. Βλέπεις. Αλλά δεν βλέπω το να έχει. Είναι πίσω, δεν ξέρω. Να το δω το φλουλάκι. Δεν έχει. Δεν έχει φλούλι. Επόμενη. Για πάμε να δούμε ποια μπορεί να είναι η επόμενη τυχερή. Με τη Σέλη. Λοιπόν, μετά εδώ είναι, ποιο όνομα? Αγγελική. Εδώ. Εδώ, το βλέπετε πουθενά? Όχι. Βάλτε και αυτό που είναι. Μετά θα τα ψαχουλέψουμε. Είναι πάρα πολύ απλό. Θα φτιάξουμε καφέ να το πάμε. Τώρα αυτό. Αυτό θες να βγάλουμε τώρα? Για πάρ' το χεράκι. Αυτό. Αυτό που είναι πιανού. Τι όνομα λέει? Για κάτσε να δούμε. Περίμενε. Α, αυτό είναι της Ελευθερίας. Για να δούμε. Λες ρεδάκι, να είσαι εσύ τυχερή. Εγώ τα είμαι τυχερή. Περίμενε. Περίμενε να δω. Κάτι είναι εδώ, έπεσε. Όχι, είναι σαν τη γη από πάνω. Αυτή. Θα σου βρε. Έλα, yes. Αυτό. Αυτό. Μήπως να φας εδώ. Για γλύψε. Γλύψε. Αυτό. Αυτό να βγάλω. Αυτό τι λέει? Λέει Κατερίνα. Α, έχει ψωνιωτάκι. Για να δούμε. Κατερίνα, να το. Πού το? Α! Κατερίνα. Να το. Θα πάμε αύριο. Το έκλεισε. Πώς θα πάμε? Κάνεις Κάτω ώρα. Αχ, είναι τέλειο. Ναι, είναι. Κοίτα. Καλά, εντάξει, φοβερό. Κάτσε. Το έκοψε, δεν πειράζει. Όχι, ναι. Κοίτα. Τέλος πάντων. Να το. Να το. Το βρήκαμε. Είδες. Λοιπόν, αυτό είναι το τυχερό του. Βάλτε και να το βάλω μέσα στο πακέτο. Ναι. Κοριτσάκια, δεν θα τη χαλάσουμε τώρα την υπόλοιπη. Καταλάβατε, το κέρδισε η Κατερίνα μας. Κατερίνα, μαζί με το πακέτο θα έρθει και αυτό το φλουράκι που είναι το τυχερό σου. Φιλάκια πολλά, να είσαι έτσι τυχερή όλο το χρόνο και κάθε χρόνο. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Κάνε γεια εκεί, κάνε γεια. Πες καλή χρονιά. Καλή χρονιά.